Γεια σας και πάλι, σας χαιρετώ στο κανάλι μου και σήμερα θα κάνουμε ποδαράκια. Τα είχαμε κάνει, δεν θυμάμαι και εγώ πότε, πέρασαν σίγουρα 3 μήνες, μπορεί και παραπάνω, παρόλο που δεν έγινε pedicure σωστό μέσα σε αυτόν τον καιρό. Δεν άφησε όμως τον νύχι να μακρύνει καθόλου, τα κόντινε συνέχεια. Μαλώνω πολύ, αυτό είναι νόμος. Δεν μπορώ να βλέπω μακριά νύχια να είναι μέσα στα παπούτσια, επειδή σίγουρα θα πάθουν ζημιά. Με την επαφή με το παπούτσι σίγουρα θα τρίβεται το νύχι, θα πιέζεται και σίγουρα θα πάθει το λιγότερο ονυχόληση. Ακόμα και με ανοιχτά παπούτσια, να σας πω την αλήθεια, δεν μου αρέσει όταν αφήνουν στα πόδια λίγο μακρύτερα τα νύχια, μου αρέσει να είναι πάρα πολύ κοντά, εκτός αν υπάρχουν τα υπονύχια που δεν μας επιτρέπουν να κοντίνει αρκετά το νύχι ή αν θεωρεί η πελάτησα ότι της αρέσει περισσότερο έτσι. Είδατε προηγουμένως ότι η αφαίρεση έγινε με κεραμική φρεζά, επειδή είναι ημιμόνιμο και δεν χρειάζεται να είναι άγρια η αφαίρεση, διότι δεν υπάρχει και πάχος. Στο ημιμόνιμο στα πόδια, στο pedicure, γενικά δεν πρέπει να έχουμε κάποιο πάχος. Δεν κάνουμε ούτε πολλές στρώσεις, ούτε να κάνουμε ευθυγράμμιση, καμία σχέση με την κάλυψη του νυχιού στα χέρια. Στα πόδια γενικά ήθελα να σας πω ότι θα πρέπει να προτιμήσουμε κάποια χρώματα που είναι αρκετά καλυπτικά, δηλαδή το πολύ να έχετε 2 λεπτές στρώσεις. Όσον αφορά τη βάση, η βάση αυτή θα πρέπει να είναι πάρα πολύ ελαστική. Το καλύτερο θα είναι να είναι διάφανη η βάση και να έχει καλή ρευστότητα, έτσι να είναι έως μεσαίας ρευστότητας, όχι παχύρευστη. Παρ' όλα αυτά θα μπορούσε, ας πούμε, αυτή η βάση να είναι strong, έτσι, από αυτές τις δυνατές που να είναι σκληρή. Αυτό όμως σε περίπτωση που αν έχουμε αρκετά σκληρό νύχι, δεν είναι καθόλου ελαστικό και εκεί πέρα μπορούμε να κρίνουμε ανάλογα με την κατάσταση του νυχιού, με την ποιότητα των νυχιών. Ξέχασα να σας πω ότι πρώτα απ' όλα ξεκινάμε με το μούλιασμα στο νερό μέσα το ποδαράκι, για να μπορέσει λίγο να μαλακώσει και το νύχι αλλά και το δέρμα εκεί πέρα στις σκληρύνσεις, αν υπάρχουν βέβαια. Δεν τα αφήνουμε για μισή ώρα, ίσα ίσα 5 λεπτάκια και ξεκινάμε. Θα πρέπει να είναι έτσι χλιαρό νεράκι, να μην είναι πολύ καυτό, ζεστό. Αν τα αφήσουμε για περισσότερη ώρα από ό,τι πρέπει, το δέρμα γίνεται λίγο παραπάνω μαλακό και δεν θα μπορέσουμε να το δουλέψουμε με τις φρέζες. Σε περίπτωση που έχουμε ξεχαστεί και τα αφήσαμε λίγο παραπάνω τα πόδια μέσα στο νεράκι, δεν πειράζει, τα αφήνουμε έξω, περνάει κάμποση ώρα και ξανά μπορούμε να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε. Πάντα έχουμε μία πετσέτα δίπλα μας, ώστε όταν βγάζουμε το χέρι από το νεράκι, το σκουπίζουμε και κατευθείαν ξεκινάμε τη δουλειά. Ξεκινάμε φυσικά με την αφαίρεση που την είχα δείξει πριν. Από εκεί και πέρα, όπως και στα χέρια, στα πόδια υπάρχει κάποια δέρματα που είναι αρκετά απλώνουν πάνω στο νύχι, οπότε όπως και δίποτε θα πρέπει να ξεκολλήσουμε τα πετσάκια πάνω από τα νύχια και εδώ μας βοηθάνε τα pusher, τα αξιλάκια ή κάποιες safe φρέζες. Εγώ για αυτή τη δουλειά χρησιμοποίησα την διαμαντόφρεζα από την εταιρεία Crystal Nails, σας την έχω δείξει πάρα πολλές φορές, είναι σε σχήμα κόνου. Δεν έχει τόσο λεπτή μύτη, οπότε μου ταιριάζει για αυτή τη δουλειά πάρα πολύ, με έχει βολέψει και γενικά μπορώ να πω ότι σε αυτό το site, στο Crystal Nails, υπάρχουν πάρα πολλές φρέζες που με βόλεψαν, δείτε το, θα με θυμηθείτε. Και κορίτσια, τώρα επί της ευκαιρίας, στο προηγούμενο βιντεάκι με τις φρέζες που είχαμε για την αφαίρεση, σας είχα δείξει την αγαπημένη μου τη φρέζα που είναι πρώτη από αυτές που έδειχνα και τελικά αυτή η πρώτη είναι από την εταιρεία Emmy. Συγγνώμη πάρα πολύ, για κάποιο λόγο νόμιζα ότι την πήρα από Crystal Nails και σήμερα μπήκα στο site και κοστίζει μόνο 24 ευρώ. Θα αφήσω φυσικά και το link κάτω από εκείνο το βίντεο, αλλά σας το λέω και εδώ πέρα για να ξέρετε. Αφού λοιπόν ανοίξουμε την τσέπη, θα πρέπει να την καθαρίσουμε. Πρώτα όμως λιμάρουμε το νύχι, το δίνουμε ένα σχήμα πιο σωστό και από εκεί και πέρα παίρνουμε μία φρέζα φλόγα, με την οποία θα καθαρίσουμε αυτήν εδώ την τσέπη που έχουμε δημιουργήσει
και γι' αυτό μιλάμε σε κάποια βιντεάκια με τα κόμπι μανικιούρ, σας το έχω δείξει άπειρες φορές, θα το δείξω και ξανά, αλλά αν θέλετε λίγο πιο αναλυτικά περάστε σε εκείνα τα βιντεάκια και δείτε πώς ακριβώς δουλεύουμε αυτές εδώ τις φρέζες. Εδώ σε αυτή την περίπτωση δεν δουλεύω καθόλου με κοφτάκια και ψαλιδάκια, είναι μόνο μανικιούρ με φρέζες, οπότε θα χρησιμοποιήσω την μπίλια η οποία θα μου κόψει ό,τι πετσάκι πετάει και ό,τι δεν μου αρέσει θα τα λιάνει και θα τα κάνει έτσι όπως τα θέλω. Από εδώ και πέρα θέλω να βάλω λίγο το ποδαράκι αυτό μέσα στο νερό και αφού τελειώσω και με το δεύτερο πόδι θα το βγάλω αυτό, θα το σκουπίσω και θέλω να δω λίγο τι υπάρχει κάτω από τα τυχώματα. Επειδή είχα κάνει όλα τα προηγούμενα βήματα, άνοιξαν τα πλευρά και τώρα μπορώ να βγάλω ό,τι είναι κάτω από εκεί πέρα από τα τυχώματα του νυχιού, εκεί που πατάει πάνω στη βάση, πάνω στο δέρμα, και μπορώ χωρίς ενόχληση να βγάλω όλα αυτά τα σκουπίδια. Που αυτά αν δεν τα σκουπίσουμε πολλές φορές πρεσάρονται μέσα εκεί πέρα και αρχίζουν και πονάνε και δεν καταλαβαίνει ο άνθρωπος από πού έρχεται ο πόνος. Όταν κόβουμε τα νύχια στα πόδια δεν πρέπει να κόβουμε τις γωνίες, ούτε να οβαλίζουμε το σχήμα, ούτε να το στενεύουμε. Και στο λιμάρισμα κρατάμε τη λίμα 90 μοίρες ως προς την επιφάνεια του νυχιού και αυτό είναι, καμιά άλλη στάση δεν επιτρέπεται. Μερικές φορές όμως, όπως εδώ τώρα όταν αγκαλιάζονται, όταν φιλούνται τα δάχτυλα, μπορούμε εμείς να παραμελήσουμε αυτόν εδώ τον νόμο πάλι και να στρογγυλέψουμε ελαφρώς τη γωνία για να μην προκαλεί πόνο. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχει πίεση το μεγάλο δαχτύλου με το δεύτερο νυχάκι, με το αποτέλεσμα να παραμορφώνεται λίγο το νύχι στο δεύτερο δάχτυλο και λίγο να προεξέχει στο μεγάλο δάχτυλο το νύχι από την πλευρά του δεύτερου. Οπότε αυτές εδώ τις γωνίες να τις στρογγυλέψουμε, να μην υπάρχει πόνος. Από εκεί και πέρα δεν χρειαζόμαστε άλλο νερό και παίρνουμε καπελάκι. Εγώ έχω καπελάκι, έχω πάρει 100 γκριτ, δεν χρειάζομαι παραπάνω διότι δεν υπάρχουν σκληρύνσεις σε αυτό το πόδι πολύ. Ίσα ίσα θα τις δουλέψω τοπικά και θα βάλω ράσπα μετά σε όλο το πόδι. Ξεκινάω από τα δάχτυλα με μειωμένη ταχύτητα, το έχω περίπου στις 12 το μεσημέρι τον τροχό, όχι παραπάνω, και δουλεύω περιμετρικά το νύχι, όχι πάνω στη στέκα, αλλά εκεί που είναι το ελεύθερο άκρο και τα μαξιλάρια, τα πλευρά, αν υπάρχουν σκληρύνσεις ακόμα μετά τις φρέζες που δούλεψα πριν. Και από εκεί και πέρα κατεβαίνω στο πέλμα. Εννοείται πως εδώ πέρα θα πρέπει να ανεβάσω τη ταχύτητα, συνήθως είναι στο maximum, και με το καπελάκι θα πρέπει να περάσω όλα αυτά τα σημεία που νομίζω που είναι σκληρά. Τις περισσότερες φορές τα σημεία αυτά που θα πρέπει να δουλέψουμε είναι κλασικά. Τα έχουν τα περισσότερα πόδια, δηλαδή αν όχι όλα, το 90% σίγουρα. Συνήθως είναι σίγουρα κάτω από το μεγάλο δάχτυλο, το πλάι του, το εξωτερικό του πλευρό δηλαδή. Μετά θα κατεβούμε λίγο στις φάλαγγες, ίσως των δαχτύλων, σίγουρα από πίσω κάποια έχουν, ειδικά το μικρό ας πούμε. Από εκεί και πέρα σίγουρα είναι η μετατάρσια περιοχή, εκείνο το σημείο δηλαδή που πατάμε πιο πολύ όταν περπατάμε, είναι λίγο πριν τα δάχτυλα, αυτή εδώ η περιοχή. Σίγουρα μπορεί να είναι πιο σκληρή ή ολόκληρη ή θα είναι κάποια σημεία που θέλουν να μαλακώσουμε. Από εκεί και πέρα είναι και η φτέρνα που θέλει δουλειά σίγουρα από κάποια ηλικία και μετά. Και περνάμε όλα με τη ράσπα, πρώτα από την πία πλευρά, από την καφέ, μετά στην πορεία περνώντας με τη μαύρη πλευρά της ράσπας, λιάνουμε τα πόδια και συνεχίζουμε με το βάψιμο των νυχιών. Εδώ πέρα επειδή τρίψαμε και κάναμε, μπορεί να υπάρχει σκόνη, πράγμα το οποίο δεν θέλουμε, οπότε θα πρέπει ή να ξαναπλύνουμε τα πόδια ή να περάσουμε με μορομάντιλο ίσα ίσα την περιοχή των νυχιών για να μην υπάρχει σκόνη. Εδώ πέρα θα ήθελα λίγο να σας παρουσιάσω την καινούρια βάση που είναι από την εταιρεία EMI και είναι ειδική για pedicure, ειδική για πόδια.
Το προϊόν αυτό είναι καινούριο, βγήκε σχετικά τώρα πρόσφατα, 1 μήνα περίπου το πήρα στα χέρια μου. Δεν ήθελα να σας το δείχνω πριν το δοκιμάσω εγώ η ίδια. Λοιπόν, έχοντας κάνει αρκετά pedicure πλέον με αυτό εδώ το υλικό, μπορώ να σας πω ότι είναι εξίσου καλό όπως στα αδύναμα μαλακά νύχια, τόσο είναι και σε αυτά τα σκληρά ισχυρά νυχάκια. Κρατάει το ίδιο καλά. Είχαμε πει στην αρχή ότι δεν κάνει να βάζουμε περισσότερη ποσότητα στο νύχι για να μπορέσουμε να καλύψουμε τυχόν ατέλειες των νυχιών. Αυτό εδώ το υλικό όμως μοντελοποιείται αυτόματα και κάνει την επιφάνεια του νυχιού λία. Εκτός αυτού, κορίτσια, εδώ πέρα μέσα στη βάση υπάρχουν κάποια συστατικά τα οποία μας προστατεύουν από διάφορες παθήσεις τύπου μύκετες, που αυτό πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό, τουλάχιστον για μένα, επειδή το pedicure είναι κάτι το οποίο είναι μέσα στα παπούτσια, πάντα υπάρχει κίνδυνος, οπότε ένα τέτοιο επιπλέον συν δεν θα με χαλούσε. Όποια και αν είναι η βάση, τις δουλεύω χώρια το μεγάλο νύχι και μαζί τα 4 υπόλοιπα. Οπότε πρώτα βάζω τη βάση στο μεγάλο νύχι, το πολυμερίζω και από εκεί και πέρα πάω και τα υπόλοιπα 4 μαζί. Εδώ πέρα δεν υπάρχει το μικρό νυχάκι, οπότε δουλεύω τα 3 μαζί, ακόμα καλύτερα. Το χρώμα που χρησιμοποιώ είναι από την δεύτερη κάψουλα. Σας το είχα δείξει στο πριν βιντεάκι, σε ένα από τα πριν βιντεάκια με την κάψουλα. Το χρώμα το πέρασα 2 λεπτές στρώσεις. Στη δεύτερη βοήθησα με το λεπτό πινέλο να πάει εκεί που θέλω, εκεί που δεν φτάνει το φαρδί πινέλο από το βαζάκι. Και από εκεί και πέρα θέλω λίγο να ζωγραφίσουμε. Επειδή δεν είχα το πράσινο που ήθελα, αυτό το χρώμα το φτιάξα μόνη μου από ένα μπλε και από ένα κίτρινο. Μπορείτε να το κάνετε και εσείς το ίδιο. Απλά επειδή θέλω λίγο να παίξω με το σκούρο και το ανοιχτό, έβαλα λίγο άσπρο μέσα στο χρώμα εδώ πέρα για να μπορέσω να το ανοίξω το πράσινο. Θα χρειαστώ σε λίγο όμως και το σκούρο μου το αρχικό χρώμα για να μπορέσω να δουλέψω λεπτομέρεια. Προς το παρόν όμως έχω βάλει ακόμα λίγο άσπρο χρώμα μέσα στο χρώμα μου στο ανοιχτό πράσινο για να μπορέσω να ανοίξω μία πλευρά των φύλων. Και από εκεί και πέρα θα χρειαστώ, σας είπα, το σκούρο που είχα φτιάξει για να δουλέψω τα φυλαράκια αυτά κεντρικά. Όταν ζωγραφίζουμε μπορεί να είναι πράσινα τα φυλαράκια, απλά εδώ πέρα θα πρέπει να παίξουμε με τις σκιές. Θα το κάνουμε λίγο πιο ανοιχτό κάπου λίγο πιο σκούρο και θα βγει λίγο πιο ζωντανή η ζωγραφιά μας. Εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα πινέλα που μας βολεύουν περισσότερο. Έχω εγώ 2 πινέλα, ας πούμε ένα λίγο πιο λεπτό που δουλεύω πολύ λεπτομέρεια και ένα λίγο πιο χοντρό το οποίο σας το έχω δείξει πολλές φορές για να σμπρώχνω το υλικό εκεί πέρα στην περιοχή της στέκας. Το πινέλο αυτό με βοηθάει να μεταφέρνω ποσότητες πάνω στον νύχι, εκεί που χρειάζομαι ποσότητα χρώματος, και με το λεπτό δουλεύω λεπτομέρεια, κάπως έτσι. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να σας δείξω μια άλλη μαγιά που μπορούμε να κάνουμε σκιά κάπως κάτω από τα φυλαράκια. Αυτό μπορεί να γίνει με top και κάποιο σκούρο χρώμα. Εγώ ας πούμε το έκανα λίγο μπλε. Έβαλα μία πολύ μικρή ποσότητα μπλε χρώματος μέσα σε top και το ανακάτεψα. Θα μπορούσε να είναι και γκρι χρώμα και μαύρο χρώμα. Εδώ μου κάτσε λίγο παραπάνω το μπλε. Οπότε ζωγραφίζουμε ξανά τα φυλαράκια σαν να είναι από κάτω από αυτά τα φυλαράκια τα πράσινα που έχουμε. Με αυτό εδώ το αραιωμένο το μπλε. Θα το πολυμερίσουμε αυτό που ζωγραφίζουμε, το σκουρίνουμε λιγάκι το χρώμα και περνάμε ίσα ίσα την περιοχή που είναι δίπλα στο φυλαράκι. Ξανασκοπίζουμε το πινέλο μας, το πατάμε και θα πρέπει να φέρουμε λίγο το χρώμα προς τα έξω, να σκουρίνει ελαφρώς κάπως και πιο μετά, αλλά το σκούρο να μείνει δίπλα στο φυλαράκι κάπως. Εννοείται πως το κάθε βήμα το πολυμερίζουμε, δεν μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι, διότι θα απλώσουν τα χρώματα όλα μαζί και θα γίνει κάσα.
Μη γίνεται αχταρμάς στα πόδια, επειδή τα πόδια είναι μακριά από τα μάτια, θα πρέπει τα σχέδια που κάνετε να είναι λίγο μεγάλα, να μπορούν να φαίνονται και να μπορέσουμε να ορίσουμε κάπως τα φυλαράκια, να φαίνονται πιο καλά τα σύνορα εκεί που είναι το όριο των φύλων. Θα πρέπει να περάσουμε με το λευκό λίγο να κάνουμε κάποιες λεπτομέρειες που θα το κάνει λίγο πιο σωστά τοποθετημένο μέσα στον ήχη, πάνω στον ήχη, στην επιφάνεια. Οπότε θα πρέπει να το κάνουμε και βλέπετε τώρα φαίνεται που είναι το φυλαράκι, που είναι η σκιά του, και το μόνο που μας μένει είναι να περάσουμε top coat. Και πάλι πρώτα δουλεύω το ένα το μεγάλο νυχάκι, το καλύπτω, το πολυμερίζω και από εκεί και πέρα μπορώ να δουλεύω και τα 4 υπόλοιπα μαζί, επειδή είναι μικρά και δεν έχουν πλέον ποσότητα μεγάλη. Δουλεύω κάπου τη λεπτομέρεια, βάζω το λαδάκι και είναι έτοιμο το πεντικιούρ μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου. Τα λέμε στα επόμενα βιντεάκια. Bye bye!